Εξάλλου νομίζω φταίεις κι εσύ. Εγώ, έφταιγα εγώ. Είσαι καλά τώρα, είσαι εντελώς χαζή. Κόφτο. Μα με λες από πάνω κάτω στη θέση σου. Τζάτσες τώρα, να την προσέχεις. Από τότε που ήρθα σε αυτή τη βολή με τη μητέρα, μόνο πελάτες έχω. Νομίζω ότι πάει για έρευνες και εδώ. Εγώ αυτό κατάλαβα, αλλά θα δει αυτή. Της δείξω εγώ. Ησυχία, Εύα. Συγγνώμη, κυρία. Καλά να πάτε. Come up to meet you, tell you I'm sorry. You don't know how lovely you are. I had to find you, tell you I need. Γεια σου, παιδιά. Γεια σου, Μάριε. Μάρι. Λοιπόν, Μάριε, θες να μπεις στην παρέα μας, έτσι. Ναι, θα ήθελα. Για να γίνει αυτό όμως πρέπει να κάνεις κάτι για μας. Όπως? Να τα φτιάξεις με την Εύα. Με την Εύα, την καινούργια. Θα προσπαθήσω, αλλά γιατί? Μη ρωτάς τώρα. Απλά θέλω να δούμε αν μπορείς. Εύα! Έλα, Μαρή. Τι κάνεις? Καλά, εσύ. Καλά. Ξέρεις, θέλω να συνδέσω καλύτερα. Έχεις κρατήσει κάτι για το Σάββατο? Το Σάββατο, όχι. Θέλεις να βγούμε? Ναι, Να περάσουμε σε πάνω κάτω τις 8. ναι, αν μπορείς. Ωραία. I'm on the corner of Main Street, just trying to keep it in line. You say you wanna move on, and you say I'm falling behind. Can you read my mind? Can you read my mind? I never really gave up on breaking out of this two-star
Εύα, τι έκανες? Οι άλλες έχουν αναρτήσει μια πολύ προσωπική σου φωτογραφία στο Facebook. Τι, πού τη βρήκα? Πώς έγινε αυτό? Πλάκα μου κάνεις.